Ξέρω ρωσικά. Ο Βάγος δεν ξέρει ρωσικά. Καλά. Και σκεφτήκαμε ότι μπορούμε να το εκμεταλλευτούμε για να γελάσουμε, γιατί δεν ξέρει τι θα κάνουμε. Λοιπόν, οπότε, στην αρχή... Ναι. Έντυπη μορφή, κάπως έτσι για να καταλάβετε, οπότε... Πάμε, Βαγούλη! Καλά, αυτά είναι πάνε. Πες το καλά, τσιάτερ. Ναι. Αυτή η τρίτη λέξη, η τρίτη πανεύκολη. Τι γράμμα είναι? Αυτό εδώ πέρα το γραμματάκι, τι γράμμα είναι? Ποκ. Σποκ. Και το τελευταίο. Μο. Ναι. Μο. Μο. Α, μολό. Για να δω τι έχει παρακάτω. Λοιπόν, περνάμε αμέσως στο... κάπως έτσι τα καλλιγραφικά γράμματα στη ρωσική γλώσσα. Είναι δύσκολα.